κρατιέται. Φώτα χτυπάνε το πάτωμα καίει. Το μαγαζί καταραίει. Φώτα χτυπάνε το πάτωμα καίει. Απόψε χάνω τον έλεγχο. Μπαίνω, κοιτάς, σκύβεις, μιλάς. Τα φώτα πέφτουν πάνω μου και εσύ χαμογελάς. Ξέρεις πως πάει, ξέρεις ποιος είναι δίπλα μου. Έλα δίπλα μου μείνε. Ελλάδος το θέλω τόσο. Αυτό που ονειρευόσουνα κι εγώ θα στο δώσω. Έλα πιο κοντά μου, πάνω μου άστο. Κούνατο, μωρό μου σπάστο. Σεισμός στην πίστα θα γίνει. Τα ρούχα βγάζει εκείνη. Τα σκίζει, κουνιέται. Κανείς δεν κρατιέται. Χτυπάει το μπι δυνατά. Σε προκαλώ τώρα νιώσε. Μαγική διαφορά του έχω. Μωρό μου δώσε. Φώτα χτυπάνε το πάτωμα καίει. Το μαγαζί καταραίει. Φώτα χτυπάνε το πάτωμα καίει. Απόψε χάνω τον έλεγχο. Έλα τώρα νιώσε, δώσε. Το σώμα σου στην πίστα νιώσε. Σπάσιμο για δικό σου χατήρι. Ξεσπάσμα ρεγκετόν, σε παρασύρι. Μέσα στο ρυθμό μου, μέσα στο παιχνίδι. Μέσα σου με θέλεις, μέσα σου με είδη. Κιλά για σένα, δεν έχω φρένα. Δεν έχω λόγια, είναι χαμένα. Πίνω στην υγειά σου, πίνεις για μένα. Απόψε θέλω κόλπα, μόνο με σένα. Εσύ δείχνεις την πίστα πως χορεύεις για πάρτι μου. Κι εγώ κερνά φιάλες με σαμπάνια στο περπάτι μου. Ας πω ωραία παρέα, λοιπόν. Είστε ωραία παρέα. Ωραία Λάτιν αυτή, έτσι. Πού συχνάζετε, ρε παιδιά, πού πίνετε αυτό και λοιπόν, Να πούμε, Νουέγκο. Μάλιστα. Νουέγκο. ρωτήσανε